Πάμε παρακαλώ, θέλω πριν κλείσουμε να δούμε και ένα απόσπασμα από την σημερινή περιοδία του Προέδρου της Ελληνικής Λύσης, του Κυριάκου Βελόπουλου, ο οποίος είναι ο μόνος πολιτικός αρχηγός, ο οποίος χωρίς να πάει με κουστοδίες, με φρουρές, με στο μανίβι. Πάμε να το δούμε. Μάτι είχε. Σιμέλα. Σιμέλα. Ψαρεύσαι. Ψαρεύομαι. Νόμιζα και ψαρεύσαι. Προσπαθώ να πω αυτό που συμβαίνει τώρα από και πέρα. Εγώ σ' ακούω και κάποια πράγματα που δεν ήξερα. Τα γνωρίζω τώρα. Έγινε καλή, καλή επιτυχία. Όλα καλά. Πώς πάει η δουλειά? Καλά, εδώ, στον εγώ. Πάει καλά η δουλειά? Εντάξει, εδώ, να πάρετε. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Προσπαθούμε. Το φέρει ο κόσμος εδώ πέρα. Σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα. Εδώ συγκλειώτυπα. Παπιλώτησε, να είστε καλά παιδιά. Να λες γλυκά πράγματα. Έλα, εδώ. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγιορείτης δηλαδή. Αυτός με τα καλιά με ψηφίσει σίγουρα. Αυτός μέρα νύχτα σε κοιτάει, λέει, σε παρακολουθεί. Να είσαι καλά. Πολύ καλά. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Πάντα σας βλέπουμε το βράδυ. Σας ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Πρωταθλητή. Όλα καλά. Τι κάνετε, κυρία μου? Είστε καλά? Να είστε καλά πάντα. Καλά είστε? Να είστε καλά. Πώς πάει? Πού παλεύω. Δύσκολα. Γεια σας, γεια σας. Ωραιοτάτη μου, κυρία. Είστε καλά? Τι μου κάνετε? Φαίνεται. Σε καλά? Όλα καλά. Πώς πάει? Καλά όλα. Κάποιος ελερώσει. Με ελερώσεις. Χέρι που δουλεύει δεν λερώνει. Χέρι που κλέβει λερώνει. Χαμόγελο όμως, ε. Φαρδίδο και ωραίο. Ανοίγει η ψυχή του ανθρώπου. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω μια αδελφή στα Γενιτσά. Ναι. Ξέρεις τι μου λέει. 15 ψήφους θα ρίξω, λέει στο βουλό. Και μία δική στο 16. Γιώργο Βλάχο. Δηλαδή ο κύριος Μητσοτάκης μπορεί να το κάνει αυτό? Άντρα, σε ρώτησα κάτι. Ο κύριος Μητσοτάκης μπορεί να το κάνει αυτό? Ο κύριος Μητσοτάκης πήγε στην Κοζάνη, συνοδεία στην Μικόν, πήγε... Ματ. Και, όλα... και 30 της Γενόπηδου ΕΗ απομακρυνθήκαμε με σπροξίες. Μάλιστα. Χρήστο. Αυτό απομένει, αυτό που είδαμε, απομένει να εκφραστεί στην κάλπη. Και ο ελληνικός λαός δεν έχει άλλη ευκαιρία. Ή τώρα ή ποτέ. Έρχεται η κάλπη. Αποφασίστε τι θέλετε για την Ελλάδα, για τα παιδιά σας, για εσάς. Ευχαριστώ. Έχω πει και άλλη φορά εδώ ότι οι κινήσεις αυτές του κυρίου Βελόπουλου δείχνουν, και, δείχνουν την αλήθεια και την αγάπη που έχει προς τον κόσμο, προς την κοινωνία κτλ. Και αμέσως από αυτά όλα αμφισβητούνται οι δημοσκοπήσεις που παρουσιάζονται με αγορά που κάνουν τα μεγάλα κόμματα για να έχουν να πείσουν τους ανθρώπους. Κατέρευσαν στην Κύπρο οι δημοσκοπήσεις, έτσι. Ναι, αυτό λέω. Και εσύ, είναι, Νίκο, είναι ένα μέσος, ένα Νίκο, μέσος οι να δημοσκοπήσεις ήδη... να πείσουν. Να κάνουν πλήστα κεφάλαια από το χρόνο. Ακριβώς. Εγώ δεν είμαι του γραφείου, εγώ είμαι του δρόμου. 30 χρόνια στο ρεπορτάζ, στις λαϊκές αγορές, ναι, στα σούπερ μάρκετ. Αυτό που βλέπουμε τώρα στις εικόνες εδώ με τον κύριο Βελόπουλο, εγώ τα καλά λόγια του κόσμου για τον Κυριάκο Βελόπουλο και την ελληνική λύση τα ακούω κάθε μέρα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε από πόσο μεγάλο αριθμό ατόμων και δεν μπορείτε να φανταστείτε και από τι τάξη, από κάθε τάξη. Κυρίως βέβαια από τα λαϊκά στρώματα. Μπορώ να σας πω δεκάδες ιστορίες και δεκάδες μηνύματα που μου δίνουν να μεταφέρω στον κύριο Βελόπουλο κάθε μέρα οι Έλληνες πολίτες.